στο 5ο Πανελλήνιο Συνέδριο για τον έλεγχο του καπνίσματος. Στον χώρο της λογοτεχνίας τώρα και στο νέο βιβλίο της Ελένης Γκίκα, ένα υπαρξιακό ερωτικό μυθιστόρημα με τον τίτλο Λίλιθ από γράμμα σε γράμμα, το οποίο παρουσιάστηκε χθες το βράδυ σε εκδήλωση που η συγγραφέας αφιέρωσε στη μνήμη του πεζογράφου Μένη Κουμανταρέα. Το βιβλίο παρουσίασαν γνωστοί συγγραφείς, μεταξύ των οποίων ο Βασίλης Βασιλικός και ο Γιάννης Ξανθούλης. 46 αληθινές ερωτικές επιστολές μιας γυναίκας που έφτασαν στα χέρια της Ελένης Γκίκα στάθηκαν η αφορμή για το νέο της μυθιστόρημα Λίλιθ από γράμμα σε γράμμα. Στο βιβλίο ένα ερωτικό, βιβλιοφιλικό, υπαρξιακό θρίλερ με αλληλογραφία αληθινή, η συγγραφέας ανάμεσα στις επιστολές παρεμβάλλει λογοτεχνικά κείμενα γνωστών δημιουργών. Την εκδήλωση για την παρουσίαση του μυθιστορήματος που κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Καλέντι, η Ελένη Γκίκα αφιέρωσε στη μνήμη του Μένη Κουμανταρέα. Η Λίλιθ πια εμπεριέχει ό,τι αγαπώ. Όσα βρήκα ως τώρα και όσα ποτέ δεν θέλω να ξεχνώ. Ανθρώπους, φόβους, αγάπες, βιβλίες, γραφείς, παραγράφους. Σε σημείο που ελπίζω να τα βρω εκεί μέσα, μόλις αρχίσω πια να ξεχνώ. Όταν διαβάζεις τη Λίλιθ που εστιάζει στο αδυσόπιτο άλγος της γυναικείας αγάπης, είναι σαν να διαβάζεις 50 βιβλία μαζί, υπογράμμισε ο Βασίλης Βασιλικός. Θέλει να μας μεταφέρει ένα μήνυμα πολύ απλό. Ότι αγαπάς έναν άλλον άνθρωπο για να μπορέσεις πραγματικά να αγαπήσεις τον εαυτό σου. Για το βιβλίο μίλησαν επίσης η Φωτεινή Τσαλίκογλου, η Μυρσίνη Ζορμπά και ο Γιάννης Ξανθούλης. Το βιβλίο αυτό είναι μια λογοτεχνική αμφίβολη, να το εδώ συμπίπτουμε. Σκάβεις και δεν ξέρεις που θα βγεις. Τουλάχιστον ξέρεις πως αυτός ο τύμβος στήθηκε προς δόξα της ευαισθησίας και των αισθημάτων. Για μένα η Λίλιθ είναι μια κυβωτός του Νόε που περισσώζει μέσα μετά από μια μεγάλη καταστροφή όλα όσα πρέπει να περισσωθούν.